Καλησπέρα σε όλους, τι κάνετε, με ο Κίθο, παίζουμε by Nikon Fizek Afterbirth Plus. Πάμε να παίξουμε ένα ακόμα challenge, Onan's Streak. Ξεκινάμε με Ιούδα. Συγγνώμη, θα πνιγώ. Ξεκινάμε με Ιούδα όπως έλεγα. Και Chocolate Milk. Συγγνώμη και πάλι, δεν ξέρω, σκάλωσα κάπου. Το σημαντικό ποιο είναι, πως αν κάνουμε κάπου μις, υπάρχει item room ή δεν υπάρχει, ωραίο. Αν κάνουμε μις δεχόμαστε damage. Θα ξεσκαλώσω που θα πάει, οπότε με ιδιαίτερη προσοχή τα δάκρυά μας. Ωραία. Πρώτο damage. Να δούμε και πως είναι, και υπάρχουν item room. Και με έπιασε προεκπλήξεως. Λοιπόν, Προχωράμε. Πάμε για boss. Ωραία. Αφού μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, μία βόμβα εδώ για δεύτερο μυστικό δωμάτιο. Και ας βρούμε μαύρες καρδιές. Και η λευκή καρδιά είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θα πολεμήσουμε μόνστρο, διπλό μόνστρο. Με τρία χτυπήματα κερδίζουμε απλά. Λοιπόν, κερδίσαμε. Θα πάρουμε box, όπου θα μας δώσει Bloody Crown Justice. Και για να δούμε εδώ, αμνησία Klein. Λοιπόν, συνεχίζουμε στον επόμενο όροφο. Παίρνουμε HP up, έχουμε Burning Basement. Θα χρησιμοποιήσουμε Emperor. Θα πάμε απευθείας στον boss, είναι Larry Jr. Ωραία. Πολύ εύκολα θα έλεγα. Stem cells, 1, HP up, και μέσα θα βρούμε. Η αλήθεια είναι πως αυτό ακόμα δεν έχω ψάξει να δω τι κάνει. Οπότε θα πάρουμε Guppy Herbal. Μπας και γίνουμε ποτέ Guppy. Ωραία. Μπράβο. Explosive diarrhea. Και πολύ παράξενο και δύσκολο όλο αυτό, το να μην χτυπηθείς. Λοιπόν, αυτό και είναι δύσκολο δωμάτιο. Κάποια καρδιά. Να το πάρω και να χάσω. Αλήθεια, δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ θα τα πάρω αυτά παρόλα αυτά. Δεν πρόκειται να ζήσουμε. Και ρίχνουμε άλλο δάκρυ. Λοιπόν, πάμε να το ξαναπαίξουμε από την αρχή. Αυτή τη φορά ξέρουμε πώς θα παίξουμε. Και Shard of Glass. Δεν καθόλου άσχημο. Όπως είμαστε, φεύγουμε. Ωραία, πάμε και στο boss, όπου είναι Haunt. Το φοβόμουν πολύ χρησιμοποιώντας. Μπράβο. Blood Clot. Πολύ ωραία, δεν πήραμε HP up, όπως περιμέναμε. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, έχουμε Cellar 2. Έλα.
Και να που έχασα. Λοιπόν, θέλω να ρίξω ένα δάκρυ εδώ. Και δεν χτυπιέμαι. Ου. Αυτό πρέπει να το έχω κατά νου. Αλλάζοντας δωμάτιο ότι δεν χτυπιέμαι. Μέχρι στιγμής από θέμα αντικειμένων με έχει δώσει πολύ πολύ καλά αντικείμενα. Ωραία. Συνεχίζουμε εμείς, μάλλον πάμε για boss. Mysterious paper. Έλα εδώ. Με εμείς όμως θα πάμε να βρούμε item room. Δεν ξέρω τι αντικείμενο μπορούμε να πάρουμε για να μην δεχόμαστε τόσο εύκολα damage. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία και μέσα στο item room θα βρούμε backstabber, εξαιρετικά καλό. Συν μία μπλε καρδιά. Και πάμε να πολεμήσουμε με τον boss. Έχουμε κάνει μία καλή αρχή. Πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα ώστε να μην δεχόμαστε damage. Όχι από τους αντιπάλους, αλλά κυρίως από εμένα. Πρέπει να έχουμε 100% accuracy. Λοιπόν, Ragman δύσκολος. Αυτά φοβάμαι πιο πολύ. Τέλεια, ξανά Blood Clot. Ίσως είναι συγκεκριμένο το αντικείμενο που μπορεί να μας δώσει. Λέω εγώ τώρα. Λοιπόν, για να πάμε στο δεύτερο όροφο που θα βάλουμε. Εννοείται μία βόμβα εδώ. Και άλλη μία βόμβα εδώ. Head of the Keeper. Ίσως... Wow. Βρέθηκε ο τρόπος να μην δεχόμαστε damage. Λοιπόν, όπως ήρθαμε φεύγουμε και συνεχίζουμε. Θεωρώ πολύ δύσκολο το να πετύχεις και τόσο μικρούς αντιπάλους. Προτιμώ μεγάλους, είναι η αλήθεια. Το shop το βρήκαμε. Πάμε να βρούμε και το item room και το βρήκαμε και αυτό. Ωραία. Μια βόμβα εδώ. Ιεροφάντης εξαιρετικά. Και θα έρθουμε εδώ. Πάους. Όχι. Hourglass. Πάλι όχι. IP cut. Ναι. Και απλά κάνουμε παραπάνω damage νομίζω. Φου. Μιλάμε όμως για πολύ damage. Αλήθεια δεν βρήκε στόχο. Πολύ παράξενο. Και με ένα χτύπημα κερδίσαμε. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν, αν ήταν καλύτερο ή χειρότερο. Αλλά θα το πάρουμε. Θέλω να πιστεύω ότι θα βοηθήσει. Στόχος μας νομίζω είναι ο Άιζακ. Συγγνώμη για άλλη μια φορά. Οπότε έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Τι να αντιγλιτώσαμε για άλλη μια φορά και Dead Sea Scrolls για κανένα μα κανένα λόγο. Φτάνει όμως. Δεν χτύπησε αντίπαλο, παρόλα αυτά σκοτώθηκαν. Πολύ παράξενο όλο αυτό. Και για ποιο λόγο να μην έρθω έτσι, ας μου απαντήσει κάποιος. Λοιπόν, θα πάμε πρώτα item, διότι βλέπω ότι είναι μεγάλο δωμάτιο και επειδή δεν ξέρω τι να περιμένω.
Θα το κάνουμε έτσι. Έλα ρε παιδιά, τώρα δεν γίνεται να μην χτύπησα κάποιον. Άντε πάλι. Τελικά είναι πιο δύσκολο με το IP κακά από ό,τι πίστευα. Έχουμε χάσει πάρα πολύ υγεία. Ας βάλω μια βόμβα εδώ, μπας και βγάλει μια μπλε καρδιά. Δεν βγάζει δυστυχώς. Πάμε στον boss. Έλα τώρα που δεν το χτύπησα. Torn photo, ναι δεν τρέχει κάτι. HP εμείς ψάχνουμε. Και με το IP κακ για άλλη μια φορά δεν θα τα καταφέρω. Μάλιστα, τόσο καλά. Θα τα ανοίξω για ένα κλειδί. Και κάπου εδώ νομίζω πως θα χάσω. Εντάξει, ακόμα δεν έχασα, κοντεύουμε όμως. Όχι ακόμα. Ψάχνουμε αυτό το ένα κλειδί. Τέλεια. Να το το κλειδάκι μας. Φου. Knocked leaf. Να το κάνω τι ακριβώς, αν είχα κάνει Cube of Meat 4 να έλεγα ναι. Τέλος πάντων. Ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Ωραία και πάλι ωραία. Από damage είμαστε full έτοιμοι. Για όχι μόνο boss, είμαστε έτοιμοι να πάμε να πολεμήσουμε το οποιοδήποτε boss. Bad gas, ένα bowl of bandages δεν ήθελε. Ωραία. Για κανένα λόγο. Μυστικό δωμάτιο. Φουλ στις μπαταρίες, αλλά τι να τις κάνω. Πάμε για boss. Φου. Για να πάμε boss, είναι ο Stain. Ωραία. Έλα και εσύ. Λοιπόν, Pageant Boy. Μα τι ωραία. Χίλιες φορές Krampus παρά οτιδήποτε άλλο. Πάμε να βρούμε item room. Αλήθεια, λίγο δύσκολο το πώς θα τα καταφέρουμε. Με τόση λίγη υγεία. Λοιπόν, εδώ πέρα δεξιά λογικά υπάρχει το πρώτο μυστικό δωμάτιο. Για να βρούμε μέσα. Bad gas. Okay, εντάξει, τι να κάνουμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Για να δούμε εδώ τι έχουμε. Speed down, πολύ κακό το speed down. Ναι, ένα εδώ. Μισό λεπτό. Θα πάρουμε και αυτό. Αιματέμεσης. Ας πάρουμε και BFF και tower. Βλακίες. Νομίζω είναι πολύ καλύτερο το bad gas. Και το item room το έχουμε βρει, οπότε τι ψάχνουμε ακριβώς. Ψάχνουμε ένα pretty fly. Πολύ καλό. Ίσως pyromaniac να μας ήταν πάρα πολύ χρήσιμο. Όπως επίσης, έτσι όπως ξεκινάμε, αν παίρναμε μάλλον και έναν πολύφημο, εκεί θα ήμασταν φοβεροί και τρομεροί, διότι θα ρίχναμε ένα δάκρυ και τέλος.
Λοιπόν, ο Curse of Darkness. Ωραία. Εν τω μεταξύ έχουμε απίστευτο damage. Και μέσα στο item room θα ήθελα να ξέρω τι έχει μέσα, αλλά δεν έχουμε κλειδί. Μάλιστα. Καλά τα πήγαμε. Λιλ Λάρβα. Ας πάρουμε Mysterious Paper. Καλού κακού. Να αποχτυπήθηκα. Να που ξαναχτυπήθηκα. Και ας πάρουμε μια μπλε καρδιά. Πρέπει να βρούμε item room. Έχω βρει και δεν έχω μπει. Γιατί έτσι? Γιατί ωραίο? Γιατί δεν είχα κλειδί. Προφανώς. Bob's on the head. Όχι. Μάλλον όχι. Πάμε προς δεξιά. Να δούμε μήπως εκεί βρίσκεται το boss. Ίσως πρέπει να βάλω και βόμβες. Εντάξει, είπαμε, αλλά όχι και έτσι. Για μία μαύρη καρδιά τα κάνουμε όλα. Ωραία. Κακό πολύ. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο είναι κακό. Έλα. Φου. Και πάμε στο boss με μία μόνο μπλε καρδιά. Και τι έχουμε εδώ? Joker. Να το κάνω τι ακριβώς? Είναι ο Brownie. Και να που χάσαμε. Θα δοκιμάσω άλλη μια φορά. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω εάν όταν χτυπάω την πέτρα μετράει ή όχι. Μετριάει θα έλεγα. Εντάξει. Τουλάχιστον στις φωτιές μια χαρά μετράει. Και δύο μπλε καρδιές. Πάλι hourglass. Και εννοείται πως δεν το θέλω. Για να δούμε εδώ. X-Lax, ok. Δεν τρέχει κάτι. Πάμε. Όλοι στο ίδιο σημείο. Όχι. Βασικά δεν έχω trinket, οπότε γιατί όχι. Τώρα αν μου ξανατύχει Ipecac δεν θα το πάρω. Για ευνοϊκούς λόγους. Και η κάρτα είναι Judgment. Την κρατάμε. Διότι ποτέ δεν ξέρεις. Τέλεια. Λοιπόν, και το πρώτο boss που θα αντιμετωπίσουμε είναι Little Horn. Με το τρομερό μας damage. Έτσι απλά. Και παίρνουμε ξανά box. Μου φαίνεται σαν να επαναλαμβάνονται κάποια πράγματα. Μπερκάνο. Perks. Το Perks τι είπαμε ότι κάνει? Lazy Worm. Κάνει πιο αργά τα δάκρυά μας. Οπότε ας τα αφήσουμε. Εγώ σημαδεύω με την normal ταχύτητα. Εδώ τι έχουμε? Μάλλον όχι. Πάλι καλά. Να δούμε σε αυτό το item room. Θα βρούμε ένα Lil Monstro. Okay, μαζί μας θα βαράει κι αυτός. Ίσως δεν είναι και τόσο καλό, διότι όταν βαράει μαζί μας σημαίνει ότι μπορεί και να σκοτώσει κάποιον αντί εμάς.
Λοιπόν, θα βάλουμε μια βόμβα εδώ και άλλη μια βόμβα εδώ και μαζέψαμε μόλις 10 νομίσματα. Και τι θα πάρουμε? Θα πάρουμε μια βόμβα, πάρουμε για ένα κλειδάκι. Ξέρω, θα πείτε ότι τζάμπα τα ξόδεψα, αλλά ποτέ δεν υπάρχει τζάμπα. Έτσι, από κοντά, όχι τόσο κοντά όμως. Ας πάρουμε πίσω την μπλε καρδιά μας, είναι πάρα πολύ δύσκολο challenge. Μπράβο το μόνστρο. Λιλ μόνστρο, κάνει καλό damage. Πάμε να πολεμήσουμε τον boss, είναι διπλός μόνστρο. Έχω λιλ μόνστρο και πολεμάω διπλό μόνστρο. Λοιπόν, θα πάρουμε Magic Able Shot Speed Up συν Ace of Diamonds. Μάλιστα. Δώστε με τη μία. Μάλιστα. Καταλάβατε τι έγινε. Πού είναι ο άλλος? Ο Αίο. Και δεν θα πάρω τίποτα. Ας μας δοθεί Angel Room. Δεν με πειράζει και ιδιαίτερα. Πολύ καλό αυτό, αλλά δεν μπορούμε. Νομίζω πως τα πηγαίνουμε σχετικά καλά. Ωραία. Σίγουρα θα πάμε shop, γι' αυτόν τον λόγο πήραμε και τόσα λεφτά. Φου. Και μέσα στο item room θα βρούμε Thunder. Θα μειωθεί πάρα πολύ το speed μας και θα σπάμε και πέτρες. Δεν μου λέει κάτι εμένα αυτό, οπότε τα αφήνουμε. Ωραία, ωραία, ωραία. Πάρα πάρα πολύ ωραία. Chariot είναι ένα εξαιρετικό όχι τραπουλόχαρτο, μια εξαιρετική κάρτα. Ταρό. Γκάπης που εξίσου πολύ καλό. Αν γίνουμε και γκάπη, ίσως γίνει κάτι καλό. Μην κουνιέσαι. Βασικά δεν κουνήθηκε, εγώ νόμιζα ότι θα κουνηθεί. Μπράβο. Μάγκας ο δικός σου. Και τι ψάχνουμε? Ψάχνουμε ένα κλειδί για να πάμε στο shop. Σωστά. Ή θα ψάξουμε εδώ πέρα για μυστικό δωμάτιο. Πάρα πολύ ωραία. Και μια βόμβα εδώ. Για να βρούμε μέσα. Νομίζω το PhD είναι πολύ καλύτερο. Το χάπι είναι Power Pill συν αυτό και Chariot ή Power Pill. Νομίζω το Chariot είναι καλύτερο. Ας πάρουμε και Blue Map. Και γιατί τα παίρνω αυτά δωρεάν? Αυτό δεν το ξέρω, δεν πειράζει. Λοιπόν, μπορούμε να ψάξουμε μυστικά δωμάτια. Ας αφήσουμε το δεύτερο μυστικό δωμάτιο, δεν πειράζει. Και πολεμάμε Fallen. Φου, τη γλιτώσαμε. Τζούτα Σάντοου και Λάζαρους Ράγκς.
Νομίζω πως με χαροποιεί ιδιαίτερα το ότι βρήκα αυτά τα δύο αντικείμενα. Ίσως να προλάβω να μην χάσω και να μπορέσω να τα καταφέρω. Πάμε στον τέταρτο όροφο. Δυσκολεύομαι ιδιαίτερα και θα συνεχίσω να δυσκολεύομαι σίγουρα. Διότι δεν έχουμε ιδιαίτερη υγεία. Λάθος μου. Ναι, ας βάλουμε εδώ μία βόμβα εάν βρίσκαμε. Ωραία. Ρε γαμώ το λιλ μόνστρο. Μπράβο. Και το χάπι αυτό είναι bad gas. Και πρέπει να ψάξουμε τα πάντα από μυστικά δωμάτια σίγουρα. Έτσι, μπράβο. Νομίζω πιο πολύ τώρα βαράω με λιλ μόνστρο. Την αντιγλιτώσαμε. Μας πάμε πάνω. Ωραία, ωραία. Και θα βρούμε Tower, πολύ κακό. Και νομίζω μπορούμε να πάμε στα μυστικά δωμάτια. Έχουμε δύο βόμβες. Οπότε δεν ξέρεις τι μπορεί να βρεις εκεί πέρα. Πάμε πρώτα δεύτερο μυστικό δωμάτιο. Καρδιές, τζάμπα η βόμβα και Odd Mushroom. Εάν βρούμε μία βόμβα θα το πάρουμε, θα μας ανεβάσει τον damage, θα μας δώσει ένα HP, αλλά θα χαμηλώσει λίγο το speed μας. Ας έρθουμε και από εδώ. Να τη, η έξτρα βόμβα που ψάχνουμε. Πάμε να πάρουμε το Odd Mushroom. Να δούμε και πόσο damage δίνει. Εδώ η βόμβα. Και μας δίνει 0,45 συν rage μείον 0,10 speed. Εντάξει, δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα όσον αφορά το speed. Οπότε για να δούμε. Ωραία. Item room δεν έχουμε βρει. Γιατί? Νομίζω σιγά σιγά μπαίνουμε στο όλο νόημα. Δύσκολο, φυσικά δύσκολο. Θα πάμε πάνω για την αδιέξοδο. Λες και το ξέρα. Μπράβο, ο Lil Monster τελικά είναι πολύ πιο χρήσιμος από όσο περίμενα. Συνεχίζουμε, πάρουμε και την κόκκινη καρδιά μας. Φου. Το βρήκαμε το item room. Και θα βρούμε μέσα... Aquarius. Και για να δούμε εδώ πέρα τι θα βρούμε. Ένα μαύρο σεντούκι. Γκάπι. Και με στέλνει την Devil Room να παλέψω με Κράμπους. Μπράβο του. Με κάνει πάρα πολύ καλό damage. Γενικά νομίζω πως κακός συνέβη ότι συνέβη, δεν έπρεπε. Για να δούμε και εδώ, δεν έχω να χάσω τίποτα. Ίσως θα βάλω μία βόμβα εδώ. Εντάξει, ντροπή απλά. Emperor.
όταν θα προχωρήσουμε στους ορόφους, όταν, γιατί ακόμα έχουμε πάρα πολύ δρόμο, θα το χρησιμοποιήσω. Σοπ και να ήθελα δεν μπορώ να πάω, αν και δεν χρειάζεται νομίζω. Πάμε να πολεμήσουμε τον boss, να δούμε τι θα μας δώσει και αυτό. Ένα all star chap θέλω και είναι forsaken. Ωραία. Ου, και να αποχτυπήθηκα. Πιτζάμα. Ευτυχώς μαζέψαμε μπλε καρδιές. Για να έρθουμε από εδώ. Και όπως ήρθαμε να φύγουμε, πάμε δεξιά. Απορώ πως δεν χτυπήθηκα. Τέλεια. Λοιπόν, θέλουμε μία βόμβα. Βόμβα. Πάλι καλά που κάτι χτύπησε. Ωραία. Αυτή να την κλειτώσαμε για άλλη μια φορά. Balls of Steel. Μόνο τέτοια χάπια θέλω. Μόνο. Έλα εδώ. Και άλλη μπαταρία. Μπράβο, στόχο. High Priest. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω για τον boss. Μπορώ και να τα αφήσω πολύ απλά. Τέλεια. Και είμαστε στη φάση που ψάχνουμε βόμβα ακόμα. Πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Και θα πάρουμε Lucky Rock. Δεν ξέρω γιατί, αλλά το παίρνουμε. Φου. Έλα τώρα που χτυπήθηκα. Τόσο ήτανε. Έλα, δεν θέλω αράχνες. Και μία βόμβα ενεργή. Και δεν έχουμε ούτε ένα κλειδί. Οπότε καλό είναι να βρούμε ένα. Και η βόμβα καλή είναι, αλλά όπως είπα, θέλω πρώτα κλειδί. Έτσι, μπράβο. Και η κάρτα είναι Lovers. Δεν τη χρειάζομαι. Και φυσικά και βρεθήκαμε στο boss. Πάμε να βρούμε κάτι άλλο. Ίσως πάω μυστικό δωμάτιο. Εδώ τι υπάρχει. Μπορώ να βάλω και εκεί τη βόμβα. Μπορώ να βάλω και στο μυστικό δωμάτιο. Και μάλλον θα τη βάλω εδώ. Γιατί αν βρω άλλη μια βόμβα, ίσως θα καταφέρω να μπω στο item room. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουμε να εξερευνούμε τον όροφο. Γενικά είμαστε άτυχοι. 0 κλειδιά, 0 βόμβες. Ωραία. Μου ξέφυγε το δάκρυ. Τι άλλο μπορούμε να ψάξουμε. Θα με αναγκάσει να έρθω εδώ. Ωραία. Έλα εδώ. Ωραία. Την αντιγλιτώσαμε, παρόλα αυτά πήραμε και βόμβα και κλειδί. Το κλειδί από πού το πήραμε. Θα τρελαθούμε εδώ πέρα.
Τι κάνουμε τώρα, βάζουμε μια βόμβα εδώ και ελπίζουμε για δεύτερο κλειδί. Μας το δώσει, οπότε πάμε και shop και item room. Τελικά είμαστε τυχεροί. Εδώ δεν είναι το shop. Γιατί νόμιζα ότι ήταν από εδώ. Ότι να είναι εντελώς. Λοιπόν, item room θα βρούμε μέσα. Όχι, λυπάμαι. Το number one δεν είναι ένα από τα αντικείμενα τα οποία θα με βοηθήσει. Και shop ήθελα. Ήρθα στο δεύτερο μυστικό δωμάτιο. Δεν είμαι στα καλά μου. Μην με παρεξηγείτε. Greed. Ας πάρουμε το Steam Sale που έχει να μου δώσει. Ίσως μου φανεί χρήσιμο στον επόμενο όροφο, διότι δεν υπάρχει και άλλος όροφος. Πάμε να πολεμήσουμε τώρα τι. Μόνστρο 2. Έλα. Ωραίος. Και νομίζω πως μπορέσαμε και κερδίσαμε. Meat, γιατί το έχουμε ανάγκη. Αλήθεια τώρα. Sacred Heart. Αυτό ήταν δώρο. Δώρο από το παιχνίδι. Για άλλη μια φορά Sacred Heart. Μέσα σε τόσα λίγα επεισόδια μπορέσαμε και πήραμε δύο φορές Sacred Heart. Όχι μία, δύο. Και Power Pill κρατάμε Emperor. Εντάξει, απίστευτο. Και όταν το θέλω δεν έρχεται. Τώρα πολύ απλά εμείς θέλουμε range. Πάρα πολύ range. Κακός αντίπαλος. Μπράβο. Ευτυχώς που έχουμε και τα νερά. Πολύ ωραία. Crack Dice. Δεν νομίζω πως χρειάζεται να το πάρουμε. Ωραία. Και κλειδάκι και βόμβα. Και αυτό που πρέπει να κάνω είναι να βάλω εδώ μια βόμβα. Δύο νομίσματα είναι αυτά. Παίρνουμε τις πέτρες νομίσματα. Και άλλα 10. Για να πάρουμε επίσης Betrayal. Εξαιρετικά. Εδώ. Για έλα. Έλα προς τα εμένα. Δεν βάζω βόμβα, άστινα. Φου, ούτε καν το είχα δει. Ας κερδίσουμε πρώτα. Α, αυτό εδώ που είναι και δύσκολο. Έλα εδώ. Πάει και αυτός. Τι έχουμε εδώ. Νταγκάζ. Μία μπλε καρδιά. Έλα. Πάει και αυτός. Τέλεια. Έλα και εσύ. Και νομίζω καλύτερα να πάμε shop. Dual Razor. Δεν ξέρω τι κάνει αυτό. Μην με ρωτήσετε γιατί το πήρα. Απλά μ' άρεσε και το πήρα. Και για ένα παίρνεις απλά μια κόκκινη καρδιά. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Φοβερά απλά, νομίζω πως με το Sacred Heart μπορούμε να πούμε πως θα το κερδίσουμε. Μαζεύουμε και μαύρες καρδιές, είμαστε τόσο άπλες που θα παίρνουμε και αυτά έτσι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το boss όπου θα πολεμήσουμε την μαμά. Αλήθεια, δεν μπορώ να πω πως τη φοβάμαι. Α, να αποχτυπήθηκα. Και παίρνουμε Polaroid. Δεν ανοίξαμε Devil Room. Συνεχίζουμε. Τώρα θα μου πεις πότε χρησιμοποιείς Emperor. Χρησιμοποιείς τώρα ή μετά. Θα πω μετά.
Μία βόμβα για μυστικό δωμάτιο. Και είναι super greed, δυστυχώς. Το δεχτήκαμε εμείς τον damage μας, για να έρθουμε από εδώ. Ωραία, να έρθουμε πάλι εδώ. Έλα. Όχι. Βασικά γιατί όχι, αφού δεν θα μου χρειαστεί σε τίποτα άλλο το άλλο μου trinket. Και είναι use the upper και λέει you stink. Εντάξει, από τα πιο εκνευριστικά δωμάτια θα έλεγα. Ου. Άντε, γεια. Μάλιστα. Οκ. Δεν πρέπει να ξαναχτυπηθώ. Ή πρέπει να μου δώσει πολλές μπλε και κόκκινες καρδιές. Να φτάσουμε στο boss. Και είπαμε, στον άλλον όροφο θα χρησιμοποιήσουμε Emperor. Δεν ήταν και το πιο εύκολο δωμάτιο αυτό. Λοιπόν, πολεμάμε Sister Viz. Και απορώ πως χτυπήθηκα. Ναι, σταμάτα κάπου. Άντε πάλι. Λοιπόν, range και luck up. Και θα πάρουμε και το Rotten Baby. Με βλέπετε ότι δυσκολεύομαι, διότι δεν ξέρω αν πρέπει να πάρω το Lord of the Pit ή αν θα χρησιμεύσει σε γενικές γραμμές. Το να πετάμε λοιπόν. Πάμε boss. Μην το δέχεσαι το damage. Μην το δέχεσαι. Λοιπόν, στο Devil Room αυτό θα βρούμε. Μπλε καρδιές. Explosive Diarrhea και Power Pill. Δώσ' μου μπλε καρδιές. Γιατί με βασανίζεις τόσο. Και πηγαίνουμε λογικά στον τελευταίο όροφο. Πρέπει να φτάσουμε μέχρι τον Isaac. Και δεν πρόκειται να κάνω εγώ κάτι τέτοιο. Τι λες τώρα. Άλλο ένα λογικά είναι. Μπλε καρδιές. Με κάποιο τρόπο θέλω μπλε καρδιές. Λοιπόν, πάμε προς τα δεξιά. Δίπλο Steam Sale. Η τραγικότητα στο μεγαλείο της. Νομίζω πως αν μπορούμε να αποφεύγουμε τις αντιπάλους μας, μπορούμε με την μίγα να τους κερδίζουμε. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οπότε για να δούμε εδώ. Και ήρθε η ώρα για το boss. Δεν πειράζει το ότι χτυπήθηκα. Το θέμα είναι ότι κάνουμε καλό damage και θα το κερδίσουμε αυτό το challenge. Και κάπου εδώ θα το τελειώσουμε. Έτσι. Λοιπόν, κερδίσαμε και αυτό το challenge. Παλέψαμε πάρα πολύ. Kidney Stone ξεκλειδώθηκε. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Θα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Καλή σας συνέχεια.